Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Βασίλης ο κομπιουτεράκιας εδώ, γιατί έχω μπλέξει με αυτά τα computers, με αυτούς τους υπολογιστές, πώς τα λένε τέλος πάντων. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα PC, θα δούμε μια σύνθεση υπολογιστή στα 500 ευρώ. Να πάμε δηλαδή σε κάτι πιο οικονομικό, κάτι που μπορεί να ασχοληθείτε όλοι. Οπότε αυτό που μένει είναι να περάσουμε στην οθόνη μου για να ξεκινήσουμε κατευθείαν. Φυσικά μαζί μας και σε αυτό το βίντεο βρίσκεται το kavadza.gr, το πολύ γνωστό πλέον e-shop σε όλους σας, που έχει 99,9% ικανοποιημένους πελάτες σύμφωνα με τις δικές σας αξιολογήσεις που έχετε κάνει στο Scrooge, στο Google, στο Facebook και γενικά παντού, διεθνείς πιστοποιήσεις που όσο να πεις δίνουν ένα κύρος στο κατάστημα και αυθημερών παράδοση σε 250 περιοχές της Αττικής. Έρχεστε εδώ, βάζετε τα αυκάπα σας και βλέπετε αν έχετε αυθημερών παράδοση σε προϊόντα που είναι άμεσα διαθέσιμα. Βέβαια, μας το έχει βγάλει και με κόκκινα γράμματα λόγω των ημερών τώρα. Αυτή η υπηρεσία έχει απενεργοποιηθεί, αλλά μόλις περάσει αυτή η κατάσταση θα ξαναμπεί σε λειτουργία κανονικότατα. Εμείς με αυτό που θα ασχοληθούμε όπως πάντα είναι το κόκκινο κουμπάκι πάνω δεξιά που είναι ο PC Builder. Και εδώ πέρα θα βρούμε όλα τα κομμάτια μας εύκολα για να φτιάξουμε τη σύνθεση που θέλουμε. Όπως είπαμε, υπολογιστής στα 500 ευρώ και το πρώτο πράγμα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το κουτί, το οποίο το έχουμε ξαναδεί αρκετές φορές, είναι τιμιότατο κουτάκι, γι' αυτό το προτείνω συνέχεια και συνέχεια σε οικονομικά build. Είναι το Aerocool MIDI Shard Black RGB, μας έχει ένα 12 ανεμιστήρα πίσω, παίρνει ψυγείο διπλό στο πάνω μέρος. Έχουμε και αυτή την RGB μπροστά, την λωρίδα, στο πούμε έτσι, που έχει διάφορα mode, μπορούμε να τα ρυθμίσουμε χωρίς να χρειάζεται να έχουμε μητρική που υποστηρίζει RGB. Οπότε γενικότερα για τα 38 ευρώ που ζητάει είναι ένα αρκετά τίμιο οικονομικό κουτάκι για να φιλοξενήσει μέσα τα πράγματά μας. Πάμε στον PC Builder και θα κατέβουμε για να βρούμε την μητρική και για να δούμε τι έχουμε για σήμερα. Θα πάω σε MSI B460. Θα ασχοληθούμε δηλαδή με τους Intelάκηδες της παρέας που στην οικονομική κατηγορία ακόμα κάνει μια χαρά δουλειά, και να δούμε λίγο καλύτερα τη μητρική είναι η MSI B460M Alpha Pro, μια αρκετά από τις πιο οικονομικές που μπορούμε να βρούμε στην αγορά στα 66 ευρώ. Να την δούμε και λίγο καλύτερα. Δύο ντυμάκια δυστυχώς για RAM, βέβαια θα τα αξιοποιήσουμε κατάλληλα, έτσι κι αλλιώς σε αυτό το budget δεν πρόκειται να βάζαμε 4. Έχει debug LED αν πάει κάτι λάθος. Έχουμε υποδοχή για NVMe και έχουμε και τα 6 SATA για να μπορούμε να βάλουμε για παράδειγμα σκληρούς, συν την 8πίνη τροφοδοσία. Αυτό που μας ενδιαφέρει καλύτερα να τσεκάρουμε είναι και το πίσω μέρος, να δούμε τις υποδοχές που βγάζει. Έχουμε 2 USB 2, DVI και HDMI, αν δεν χρησιμοποιούσαμε κάρτα γραφικών, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε εμείς, και έχουμε κανονικά 4 USB 3 για να συνδέσουμε όλα τα περιφερειακά μας. Σε αυτό το price range πιστεύω είναι μια χαρά η συγκεκριμένη μητρική, οπότε πάμε να δούμε και τον επεξεργαστή που θα βάλουμε. Μας έχει απενεργοποιήσει τους AMD επεξεργαστές, οπότε θα ασχοληθούμε κλασικά με Intel, ο οποίος θα είναι αυτός εδώ, ο i3, ο 10100, 4 πυρήνες, 8 threads, είναι παρόμοιος με τον Ryzen τον 3100, βέβαια μιλάμε για κλειδωμένο, όμως φτάνει στα 4,3 στην μέγιστη συχνότητα, οπότε είμαστε ok εκεί. Έχει ψύκτρα μέσα στη συσκευασία, δεν χρειάζεται να πάρουμε κάποια ξεχωριστή, έτσι κι αλλιώς δεν έχει και πολύ μεγάλη κατανάλωση, με την stock ψύκτρα θα δουλέψει μια χαρά. Για τα 105 που ζητάει και αυτή την περίοδο που είμαστε, που γενικότερα οι τιμές έχουν πάρει λίγο την ανηφόρα, πιστεύω είναι μια τίμια επιλογή για να παίξουμε τα παιχνιδάκια μας ή να κάνουμε τις εργασίες, τηλεδιασκέψεις και τα υπόλοιπα που χρειάζονται αυτόν τον καιρό. Οπότε πάμε πίσω και κατεβαίνουμε στην κάρτα γραφικών. Εδώ πέρα θα πάμε σε κάποια από την Gigabyte, θα πάμε σε αυτήν εδώ της Gigabyte να τη δούμε και λίγο καλύτερα. GTX 1650, η πιο, ας το πούμε έτσι, βασική έκδοση. Παρ' όλα αυτά μπορεί να παίξει όλους τους e-sport τίτλους σε ικανοποιητικά γραφικά και FPS. Έχουμε πίσω τις βασικές υποδοχές, έχουμε και DisplayPort, έχουμε και HDMI για τη σύνδεση με τις οθόνες και την παλιότερα DVI αν έχετε κάποιο παλιότερο monitor. Μια χαρά. Επιστρέφω πάλι πίσω και πάμε να δούμε μνήμες. Όπως είπα, θα αξιοποιήσουμε
και τα δύο ντυμάκια και θα πάμε σε αυτές εδώ. Μας έχει και κατευθείαν στην δεύτερη, στο πούμε, θέση, να τις δούμε και λίγο καλύτερα, από την G-Skill 16GB στα 3000 MHz με CAS 16 κιόλας μάλιστα. Φυσικά 3000 δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε γιατί η Intel σε αυτούς τους επεξεργαστές αφήνει μέχρι 2666, οπότε απλά παίρνουμε τις πιο οικονομικές 16 μνήμες που βρίσκουμε στην αγορά και για τα 56 ευρώ που ζητάει το συγκεκριμένο κοιτάκι είναι μια χαρά. 16GB κάνει και τώρα, αλλά και για το μέλλον να μπορείτε να κάνετε και κάποιο multitasking στον υπολογιστή σας. Τώρα ας περάσουμε στο τροφοδοτικό. Κάπως πρέπει να πάρουν ρεύμα όλα τα πράγματα που θα έχει μέσα και πάντα προτιμούμε να πάμε σε ένα ποιοτικό τροφοδοτικό, γιατί παιδιά, αν σας καίει το τροφοδοτικό, κατά πάσα πιθανότητα θα πάρει μαζί του και άλλα πράγματα, οπότε καλό είναι να δίνουμε λίγα χρήματα παραπάνω και να παίρνουμε κάποιο σωστό ποιοτικό τροφοδοτικό. Το βρήκα αυτό που ήθελα, σε Be Quiet θα πάμε, να το δούμε λίγο καλύτερα. Be Quiet Pure Power 11, 400W, 80 plus gold παρακαλώ είναι το συγκεκριμένο. Έχει όλα τα καλώδια πάνω, αλλά μιλάμε για ένα αρκετά οικονομικό σύστημα στα 500 ευρώ. 400W φτάνουν και περισσεύουν. Η κάρτα γραφικών, αν δεν κάνω λάθος, δεν ζητάει καν έξτρα τροφοδοσία, αλλά ναι, δεν ζητάει. Αλλά και να πείτε ότι πάτε σε κάποια πιο δυνατή, σε κάποια 1650 Super ή 1660 και πάλι τα 400W φτάνουν. Είμαστε μια χαρά ικανοποιημένοι. Συν ότι μιλάμε για ένα αρκετά έτσι ποιοτικό τροφοδοτικό για να υποστηρίξει σίγουρα το σύστημά μας. Και το μόνο που μένει πέρα από το τροφοδοτικό είναι και ο χώρος αποθήκευσης, που θα έχουμε τα αρχεία μας και θα πάμε σε κάποιον SSD και για το λειτουργικό αλλά και για τα παιχνίδια μας, για κατά τα πάσα πιθανότητα βασικά, γιατί για παιχνίδια το έχετε. Και νάτος, ο Kingston Α400, θα πάμε σε κλασικό 2,5 SSD για να έχουμε και μια αλφα ταχύτητα στα Windows αλλά και στα παιχνίδια, χωρίς να δώσουμε πολλά χρήματα, 46,5 ευρώ, 480GB. Πιστεύω χωράει να βάλουμε και κάποιους τίτλους, χωράει να βάλουμε και τα Windows. Και στο μέλλον, αν δείτε ότι δεν σας ικανοποιεί, ίσως προσθέσετε και κάτι ακόμα. Οπότε έχουμε και τον SSD, να κατέβουμε κάτω και να δούμε την τελική τιμή που είναι 506 ευρώ και 16 λεπτά. Άμα θέλουμε βάζουμε και δωρεάν συναρμολόγηση, εγώ θα βάλω ναι, πατάμε προσθήκη στο καλάθι για να μας βάλει όλα τα αντικείμενα μέσα και βλέπουμε πλέον την τελική λίστα με όλα τα πράγματα, που φυσικά link θα σας έχω κάτω στην περιγραφή. Αν σας παίρνει το budget και μπορείτε να φτάσετε μέχρι τα 550 περίπου, θα σας πρότεινα να πάτε σε μια 1650 Super, αν θέλετε να ασχοληθείτε λίγο περισσότερο έτσι με παιχνίδια. Αν και 1650 για ένα οικονομικό σύστημα πιστεύω είναι μια τίμια καρτούλα. Αυτή λοιπόν ήταν η πρότασή μου στα 500 ευρώ για ένα ολοκληρωμένο σύστημα. Πείτε μου κάτω τι πιστεύετε κάτω στα σχόλια. Ακόμα γράψτε μου τι θα θέλετε να δείτε σε κάποιο επερχόμενο βίντεο, ένα budget που θα θέλετε να δείτε σε επερχόμενο βίντεο. Ξανά λέω, όλα τα link για να μην ψάχνετε θα υπάρχουν κάτω στην περιγραφή, όπως επίσης στην περιγραφή θα βρείτε Facebook και Instagram δικά μου. Ακολουθήστε με εκεί πέρα γιατί ανεβάζω έξτρα υλικό. Κουμπί συμμετοχής πατώντας το στηρίζετε πάρα πολύ αυτό το κανάλι και έχετε κάποια πλέον εκτήματα. Και κάθε Τετάρτη 8 η ώρα έχουμε τεχνολογικά νέα live εδώ στο YouTube και κάθε Σάββατο 10 η ώρα το βράδυ έχουμε gaming live. Σας περιμένω όλους μέσα. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο live ή βίντεο. Να περνάτε καλά και γεια σας.